Καλημέρα σε όλους. Βρίσκομαι στη Λισαβόνα. Έχω έρθει γιατί θα είμαι ένας από τους ταξιδιώτες που θα πάρουν μέρος στο Connecting Europe Express. Ένα ταξίδι με τρένο το οποίο ξεκινάει από εδώ, από τη Λισαβόνα, σήμερα στη 2 Σεπτέμβρη και καταλήγει στις 7 Οκτώβρη στο Παρίσι. Το ταξίδι με τρένο υπήρχε πάντα στη λίστα μου. Το δικό μου Eurotrip όπου θα ταξίδευα από χώρα σε χώρα ανακαλύπτοντας πόλεις, χωριά, φύση από το παράθυρο του βαγονιού μου. Το Connecting Europe Express ήρθε για να εκπληρώσει αυτή την ταξιδιωτική μου εμπειρία. Θα έχω την τύχη να ταξιδέψω στο ιστορικό τρένο της Ευρώπης για 11 ημέρες από τη Λισαβόνα μέχρι το Ζάγκρεπ. Ένα ταξίδι με πολύ τρένο, αμέτρητα τοπία, γεύσεις και φυσικά νέους φίλους. Μείνετε συντονισμένοι γιατί το ταξίδι μας μόλις ξεκίνησε. Η ώρα είναι 8 το πρωί, ώρα Λισαβόνας, και έχουμε μόλις 4 ώρες για να προσπαθήσουμε να περπατήσουμε λίγο στην πόλη και να εξερευνήσουμε μερικές ομορφιές της. Το ταξίδι μου ξεκινά από τη Λισαβόνα. Γεμάτη χρώματα και μουσικές είναι τα πρώτα πράγματα που αντιλαμβάνομαι περπατώντας αυτή την πόλη. Μυστηριώδης, ζωηρή και προκλητική, η πρωτεύουσα της Πορτογαλίας ξέρει να τραβά την προσοχή του επισκέπτη οποιαδήποτε εποχή του χρόνου. Εδώ είμαστε στην παραλιακή της Λισαβόνας και πίσω μου βλέπετε την κόκκινη γέφυρα που ενώνει τις δύο πλευρές. Και στο βάθος εκεί βλέπω κάτι, ένα μνημείο αντίστοιχο αυτό που υπάρχει στη Βραζιλία, του Ιησού, με ανοιχτά τα χέρια. Το βλέπω εκεί στο βάθος. Πάμε προς τη συνοικία Αλφάμα. Καθεδρικός ναός πίσω μου. Ο Άγιος Αντώνιος, λοιπόν, η εκκλησία, και ο λόγος για τον οποίο είναι γνωστή η Λισαβόνα είναι αυτός που μόλις βλέπετε. Αυτό είναι το τρόλεϊ το 28, το ιστορικό, με τα παλιά βαγόνια. Γκουγκλάροντας φωτογραφίες από Λισαβόνα θα δείτε αυτά τα κίτρινα βαγονάκια σε διάφορα γραφικά σοκάκια, δρόμους της Λισαβόνας. Και καθώς περπατάω στη συνοικία αντικρίζω αυτόν τον καθολικό ναό του 17ου αιώνα με ένα έτσι μικρό όμορφο κήπο και φυσικά πανοραμική θέα ως συνοικία. Εντάξει, είναι πάρα πολύ όμορφα, νομίζω. Η ώρα είναι 9 και 10. Ήδη έχουμε ξοδέψει 1 ώρα από τις 4 σε αυτό το 4ωρο οδηπορικό εδώ στη Λισαβόνα. Το 2021 είναι η χρονιά των τρένων. Η Ευρώπη γιορτάζει αυτή τη χρονιά, η οποία κορυφώνεται με το Connecting Europe Express, μια διαδρομή που θα ξεκινήσει από εδώ, από τη Λισαβόνα, και θα καταλήξει στο Παρίσι στις 7 Οκτώβρη, διασχίζοντας 26 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σκοπός είναι να ταξιδέψουμε με το τρένο και να γνωρίσουμε από κοντά τα θετικά του να ταξιδεύεις με τρένο, διαλέγοντας με αυτόν τον τρόπο ένα ταξίδι ξεκούραστο, γρήγορο, χωρίς καθυστερήσεις, άνετο. Μπορείς να κοιμηθείς, να ξεκουραστείς, να φας, να χρειαστείς, αλλά και το σημαντικό, μπορείς και να δουλέψεις εντός του τρένου. Εδώ στα σύγχρονα τρένα, όπως γνωρίζετε, έχουν και Wi-Fi, αλλά και παροχή ρεύματος για τις διάφορες ηλεκτρονικές συσκευές. Φτάσαμε στο κάστρο, στην κορυφή της συνοικίας Αλφάμα. Βλέπετε τα τείχη από το κάστρο. Τελικά δεν θα μπω.
στο κάστρο, γιατί ρώτησα και μου είπαν ότι χρειάζεται αρκετός χρόνος και δεν έχω χρόνο. Έχω 2 ώρες και 10 λεπτά ακόμη. Μια στάση για ξεκούραση. Γενικά για όσους δεν το έχουν με το περπάτημα, η Λισαβόνα δεν ενδείκνυται, γιατί όπως σας είπα στην αρχή υπάρχουν 7 λόφοι μέσα στην πόλη, άρα αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές αυξομοιώσεις ύψους, οπότε ανηφόρες, κατηφόρες. Βέβαια υπάρχει το τρόλι το 28 και το 12, το οποίο μπορεί να σε περιπλανήσει. Άλλος ένας λόφος, άλλο ένα σημείο με πανοραμική θέα προς τη Λισαβόνα. Σκεφτείτε, πριν ήμουν εκεί, στο κάστρο, και ήρθα εδώ με τα πόδια. Ούτε καφέ πρόλαβα να πιω, ούτε νερό έχω προλάβει να πιω. Είμαι με μια κάμερα στο χέρι και τρέχω. Ελπίζω να πήρατε μια εικόνα από αυτή την όμορφη πρωτεύουσα της Ευρώπης και της Πορτογαλίας, με την ωραία ατμόσφαιρα, ζεστή ατμόσφαιρα, έτσι, ζωντανή πόλη όπως είπα. Στα σχόλια αφήστε όσοι έχετε έρθει, τι δεν πρέπει να χάσω την επόμενη φορά. Να πάρουμε ταξί και να φύγουμε για τον κεντρικό σταθμό των τρένων για να ξεκινήσει η μεγάλη διαδρομή του Connecting Europe Express. Μόλις φτάσαμε στον κεντρικό σταθμό εδώ στη Λισαβόνα και όλος ο σταθμός έχει διακοσμηθεί κατάλληλα, καθώς σήμερα ξεκινάει το Connecting Europe Express. Κύριο σύνθημα, Hop on! Τελείωσε το briefing και φτάνουμε στο terminal όπου θα πάρουμε το Connecting Europe Express. Σε λίγα λεπτά κοντά μας. Θα είμαστε οι πρώτοι επιβάτες που θα μπουν στο εσωτερικό του. Έφτασε το τρένο με τα απαραίτητα αυτοκόλλητα με τις χώρες και τις πόλεις που θα διασχίσουμε. Εδώ λοιπόν μέσα στο Connecting Europe Express συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Είμαστε στην Πορτογαλία και πηγαίνουμε προς την επαρχιακή πόλη Κοβίλια, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί θα διανυκτερεύσουμε και το πρωί στις 8 η ώρα θα φύγουμε για Μαδρίτη με διάμεσες στάσεις, ώστε να φτάσουμε το μεσημέρι περίπου στην πρωτεύουσα της Ισπανίας. Δεύτερη μέρα μέσα στο Connecting Europe Express και κατευθυνόμαστε προς την πρωτεύουσα της Ισπανίας, τη Μαδρίτη. Μια μεγάλη γιορτή των τρένων που ολοκληρώνεται με αυτή την μοναδική διαδρομή του Connecting Europe Express που θα ενώσει όλες τις χώρες της Ευρώπης, καταλήγοντας στο Παρίσι. Θέλοντας η Ευρώπη με αυτόν τον τρόπο να πείσει όλους εμάς τους ταξιδιώτες και όχι μόνο, να βάλουμε τα τρένα στη ζωή μας, όχι μόνο για ταξίδια αλλά και για καθημερινή χρήση.
καθώς μέσα στο τρένο έχεις την άνεση να μπορείς και να δουλέψεις, να ξεκουραστείς και το σημαντικότερο να μπορείς να αλλάξεις τοπία, συνεχόμενα τοπία από το παράθυρο του βαγονιού σου. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος και τυχερός που βρίσκομαι σε αυτή την ευρωπαϊκή διαδρομή και εύχομαι να το ευχαριστηθώ όσο δεν πάει. Λοιπόν, εδώ είναι τα σύνορα μεταξύ Πορτογαλίας και Ισπανίας και κάναμε μια στάση στο τρένο για τους απαραίτητους ελέγχους. Ο ομορφότερος σταθμός που έχουμε δει μέχρι στιγμής σε αυτό το ταξίδι είναι αυτός που βλέπετε πίσω. Would you like meat or veggie lunch? Meat. Για να δούμε τι θα φάμε. Ήρθε το φαΐ μας. Χυμόρο πιού και κάποιο τόστ. Όχι, κρύο πιάτο με σολομό. Okay. Καλώς ήρθατε στη Μαδρίτη, Χόλα Μάντριτ. Είμαστε μόλις στην αρχή, έχουμε ακόμα αρκετές χώρες να διανύσουμε και πόλεις. Στη Μαδρίτη τώρα λοιπόν, για λίγες ώρες θα φύγουμε μέσα στο κέντρο να κάνουμε μια βόλτα, να περπατήσουμε στο πάρκο και στις πλατείες, να φάμε κάτι και να επιστρέψουμε ξανά πίσω στο δωμάτιο για ξεκούραση, για να ξυπνήσουμε το πρωί στις 6 και να φύγουμε για τη Γαλλία και τον Μπορντό. Η Μαδρίτη μπορεί να μην είναι από τις πόλεις τις οποίες ερωτεύτηκα από την πρώτη στιγμή, όπως την αντίζηλό της Βαρκελόνη, αλλά όσο περισσότερο ο χρόνος κυλούσε, περπατώντας τις πλατείες, στους δρόμους και τα πάρκα της, τόσο πιο πολύ ένιωθα τον παλμό της να με αγγίζει. Πολυπρόσωπη πόλη γεμάτη εκπλήξεις για κάθε είδους επισκέπτη. Πάρκο Ρετήρο, λοιπόν, μια ωραία πράσινη όαση μέσα στην πόλη. Αύριο θα έχουμε άλλη μια αλλαγή συνόρων. Σήμερα περάσαμε τα σύνορα από Πορτογαλία, Ισπανία και αύριο θα περάσουμε αυτά της Ισπανίας, της Γαλλίας. Ωραίο πάρκο, πάρα πολλοί κόσμος. Έρχεται ο κόσμος να περπατήσει, να ξεχαστεί λίγο. Όργανα τριγύρω, καλλιτέχνες του δρόμου, όπως θα έπρεπε για μια ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Περπατάμε προς την Puerta de Sol, την κεντρική πλατεία. Όλα από εκεί ξεκινούν. Να βρούμε να φάμε κάτι. Puerta de Sol, λοιπόν, εδώ στην κεντρική πλατεία της Μαδρίτης, εδώ που ξεκινούν όλα, εδώ που θα φάμε κι εμείς. Η αλήθεια είναι ότι λόγω COVID έχω καιρό να βρεθώ με τόσο πολύ κόσμο. Μου κακοφαίνεται λίγο. Λοιπόν, πρέπει να κάτσουμε κάπου τώρα να δούμε τις πληροφορίες τις οποίες έχουμε για το που θα φάμε. Πλάζα Μάγιορ, οκ. Άλλη μια κεντρική πλατεία εδώ στη Μαδρίτη. Ωραία είναι. Κλασικά ένα άγαλμα με έναν καβαλάρι. Και κάπου εδώ
Οι πληροφορίες μας λένε να φάμε, όχι εδώ μπροστά στα τουριστικά, στους πίσω δρόμους. Περήφανος. Πάμε, πεινάσαμε παιδιά. Πάμε γρήγορα. Ήρθε η ώρα του φαγητού. Bocadillo de calamares. Καλαμάρες ίσον καλαμάρι, τηγανιτό, μέσα ψωμί. Οκ. Για να δούμε. Και εννοείται πυρίτσα. Στην υγεία σας. Ωραίο. Καλή μου όρεξη. Ωραία τα καλαμάρια τα τηγανιτά. Αλλά πρέπει να δοκιμάσω και κάτι τάπας. Ο φίλος μας ο Google μας προτείνει αυτό το μαγαζί για τάπας. Πάμε να δούμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω τι να επιλέξω. Yes. Okay, one of this. Okay. Por ejemplo, de crispy borro, with portobello marrón, is nice. Es planami con roll. Planami con roll with tomato and then sauce of feta cheese. Yes. Okay? Okay. Two. Okay. Yes. Του είπα 4, αλλά μου λέει είναι πάρα πολλά. Μου λέει 2 είναι εντάξει, αν πεινάσω. Εγώ έχω φάει κιόλας λίγο τα καλαμαράκια. Για να δούμε. Στην υγεία σας ξανά. Καλά. Σίδερο. Εδώ λοιπόν τρώγοντας τάπας ήρθε και το δεύτερο, αυτό είναι το πρώτο. Νόστιμα και τα δύο, απλά δεν πολύ πεινάω γιατί έχω φάει και πριν, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Για την πύρα τα πήρα πιο πολύ. Και ότι ήρθα Μαδρίτη και να μην φύγω χωρίς να έχω φάει τάπας. Οπότε σούπερ. Αυτά λοιπόν, τα λέμε αύριο το πρωί. Bye. Φτάσαμε στο Σαν Σεμπάστιαν και σε λίγο θα πάμε κοντά στα σύνορα για να αφήσουμε την Ισπανία και να περάσουμε στη Γαλλία για να καταλήξουμε στο Μπορντό. Μέχρι στιγμής η διαδρομή από ένα σημείο και μετά ήταν πάρα πολύ ωραία και εντυπωσιακή μέσα στο πράσινο. Δυστυχώς είναι δύσκολο το να σας δείξω την ομορφιά που βλέπω εγώ από το παράθυρό μου την κάθε στιγμή. Δεν μπορώ να έχω συνέχεια την κάμερα ανοιχτή, είναι δύσκολο, αλλά είναι μια μοναδική εμπειρία. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που τη ζω, γιατί σκεφτείτε ότι αυτή η διαδρομή δεν θα ξανασυμβεί. Μακάρι στο μέλλον να δημιουργηθούν connections μεταξύ των χωρών για να μπορούμε να ταξιδέψουμε στην Ευρώπη. Άλλωστε αυτό είναι το όραμα. Αυτό το όραμα φέρνει αυτή η γραμμή που βρίσκομαι εγώ σήμερα, να ενώσει δηλαδή τις χώρες της Ευρώπης και τις πρωτεύουσες. Οπότε
Είναι φανταστική εμπειρία, λίγο κουραστική, αλλά η ομορφιά που βλέπεις σε αποζημιώνει πάντα. Όπως σας είπα και πριν, σε κάθε στάση για μια γιορτή, η γιορτή των τρένων. Τώρα ακούμε γαλλικά από τα ισπανικά. Ωραία αυτή η εναλλαγή. Δεν έχω πεινάσει στιγμή σε αυτό το ταξίδι. Αυτό είναι το τρένο που θα πούμε τώρα και αυτό είναι το τρένο που θα αφήσουμε πίσω μας. Είναι πολύ πιο εντυπωσιακό αυτό το τρένο γιατί έχει περισσότερες ανέσεις. Εδώ είναι η αίθουσα των επισήμων για να μπορούν να κάνουν meetings και διάφορες παρουσιάσεις. Εδώ είναι το μπαρ. Το πιο εντυπωσιακό σε αυτό το τρένο είναι αυτό που θα δείτε μόλις. Αυτό. Panoramic view βαγόνι. Αυτή εδώ θα είναι η θέση μου για το ταξίδι που ξεκινάει εδώ από τη Γαλλία. Στα θετικά του τρένου έχουμε μπρίζες εδώ, οπότε μπορούμε να ανοίξουμε και λάπτοπ για να μπορέσουμε να δουλέψουμε και να φορτίσουμε τον εξοπλισμό μας. Πάρα πολύ σημαντικό για ένα τρένο. Όλα τα σύγχρονα τρένα έχουν όμως ρεύμα και Wi-Fi φυσικά. Το ταξίδι μόλις ξεκίνησε και νομίζω αυτή είναι η πραγματική εμπειρία ταξιδιού με τρένο. Σε όποιον αρέσουν τα ταξίδια και εξορμήσεις μου, μην ξεχάσει να κάνει εγγραφή και για περισσότερες φωτογραφίες, βίντεο και ιστορίες ακολουθήστε με στο Instagram. Ωραία για απομείβαση. Μεγάλο σταθμός φαίνεται. Στο Μπορντό. Αφήνουμε το τρενάκι προς το παρόν για να το ξαναπαραλάβουμε αύριο. Πάρα πολύ όμορφη πόλη. Γραφική. Το Μπορντό, μεσαιωνική αρχιτεκτονική. Πολλοί φοιτητές στους δρόμους. Πολύ όμορφα είναι. Κατευθυνόμαστε τώρα προς το ιστορικό κέντρο με τους καθεδρικούς ναούς, τις πύλες. Σε αυτό το βίντεο, σε αυτό το vlog, το διπορικό με το τρένο, δεν έχω κοιτάξει τίποτα για καμία πόλη. Σαν να ξαφνικά με πέταξαν εδώ και πρέπει να την εξερευνήσω. Πανέμορφη πόλη το Μπορντό. Κεντρική πλατεία με τον καθεδρικό. Φανταστικά είναι. Ωραία ατμόσφαιρα. Τέλειο καιρό. Ωραία πόλη δε φίλε. Ωραία πόλη. Ωραία πόλη. Το Μπορντό είναι μια ευχάριστη έκπληξη σε αυτό το ταξίδι. Ποτέ άλλοτε είχα ακούσει ή διαβάσει για την πρωτεύουσα του κρασιού. Μια πόλη πραγματικά ζωντανή, με ζεστή ατμόσφαιρα που σε καλεί να την εξερευνήσεις από άκρη σ' άκρη, χαρίζοντάς σου ένα μυθιστικό ταξίδι.
Αρκεί βέβαια να το απολαύσεις μέχρι τελευταία σταγόνα. Μια πύλη για να σε καλωσορίζει στην πόλη, αλλά όλοι οι δρόμοι, όλα τα σοκάκια είναι έτσι, με τις παλιές πολυκατοικίες, δημιουργούν έτσι ένα πάρα πολύ όμορφο γραφικό σκηνικό. Τελευταία φορά που θυμάμαι να με εκπλήσει έτσι μια πόλη ήταν το Εδιμβούργο, που ήταν και αυτό όλο έτσι. Το Μπορντό όμως έχει και ποτάμι και γέφυρα, η οποία είναι μπροστά μας. Και αυτή είναι η γέφυρα που ενώνει τις δύο πλευρές της πόλης. Άλλη μια όμορφη πύλη και πίσω μας μαγαζιά για ποτάκι. Να έρθετε παιδιά στον Μπορντό, πάρα πολύ όμορφα είναι. Δηλαδή μην το σκεφτείτε καν. Σε όσους αρέσει δηλαδή έτσι το ωραίο, το ευρωπαϊκό, αυτό το αναγεννησιακό, το γοτθικό, δεν ξέρω, τέλος πάντων αυτή η αρχιτεκτονική των ευρωπαϊκών πόλεων θα σας αρέσει σίγουρα. Και πέρα από αυτό έχει και ζωή, είναι ζωντανή πόλη, με πολλούς φοιτητές και πολλά μαγαζιά για να διασκεδάσεις. Αυτό δηλαδή καταλαβαίνω από τη λίγη ώρα που βρίσκομαι εδώ. Ωραία. Συνεχίζουμε. Ο κεντρικός δρόμος εδώ στον Μπορντό που καταλήγει μπροστά στο παλάτι, το οποίο είναι το πιο πολυφωτογραφημένο σημείο εδώ στον Μπορντό, καθώς μπροστά από το παλάτι έχει νερό και δημιουργούνται αντανακλάσεις με το φως. Για να δούμε. Δεν δημιουργούνται αντανακλάσεις γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο και παιδάκια τα οποία παίζουν με το νερό. Έχει τσίρκο εδώ στην πλατεία και όλη αυτή η ουρά περιμένει για να μπει. Ας κάτσουμε λιγάκι εδώ πίσω από το ωραίο μνημείο. Εξαιρετικές εντυπώσεις από τον Μπορντό. Μου άρεσε πάρα πολύ και θα επιχειρήσω να το ξαναεπισκεφτώ. Ελπίζω να είδατε και εσείς κάποιες εικόνες από αυτή την πόλη. Όπως είπα, δεν γνωρίζω να σας πω περισσότερα σχετικά με ταξιδιωτικά. Να σας πω περί τίνος πρόκειται για το μνημείο που βλέπετε πίσω, για τις εκκλησίες, ιστορία Κουτουλουκού. Δεν έχω διαβάσει τίποτα. Είναι ένα ταξίδι με τρένο, ένα ταξίδι που διασχίζουμε χώρες της Ευρώπης, θέλοντας να δείξουμε ότι αυτή η Ήπειρος προσφέρει στον επισκέπτη και στον ταξιδιώτη αυτό ακριβώς. Δηλαδή μπορείς να αλλάζεις σε πάρα πολύ σύντομο χρόνο κουλτούρες, γλώσσα, θρησκείες, τα πάντα. Και ταυτόχρονα μπορείς να ταξιδεύεις με ασφάλεια. Έτσι, γιατί η αλήθεια είναι ότι η Ευρώπη είναι από τις ασφαλέστερες υπήρους για να ταξιδέψεις και για να κάνεις την αρχή στον κόσμο των ταξιδιών. Θα φύγουμε από εδώ τώρα και θα πάμε να δοκιμάσουμε ένα ποτήρι κρασί αφού είμαστε στην πρωτεύουσα του κρασιού, ή θα φύγουμε για το δωμάτιο να ξεκουραστούμε, γιατί το ταξίδι έχει ακόμη μία εβδομάδα, οπότε καταλαβαίνετε. Λοιπόν, στο Μπορντό είμαστε, οπότε σταμάτησα σε ένα από τους φημισμένους δρόμους εδώ. Βασικά όχι στους φημισμένους, στους
λίγο πιο εκεί για να έχω λίγο ησυχία. Εδώ έχουμε τάπας, κοτόπουλο και μοσχαράκι. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Και εννοείται κρασί από τον Μπορντό. Μην με ρωτήσετε τι και πώς, δεν γνωρίζω, παρήγγειλα ένα από το κατάλογο. Στην υγειά σας. My friend John, the reason why I'm here. Cheers, John. Στον Μπορντό λοιπόν, την πρωτεύουσα του κρασιού, τελειώνει το πρώτο επεισόδιο αυτού του επικού ταξιδιού με τρένο. Το ταξίδι μας όμως με το Connecting Europe Express συνεχίζεται. Στο επόμενο επεισόδιο θα ζήσουμε μια ολόκληρη μέρα μέσα στο τρένο. Θα διασχίσουμε πρώτη φορά τις Άλπεις, θα περπατήσουμε στο Τωρίνο, το Μιλάνο και μη έχοντας άλλες δυνάμεις θα εξερευνήσουμε την αιώνια πόλη με ηλεκτρικό πατίνι. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και σκεφτόμαστε μόνο θετικά. Τα λέμε.